Γεια σας. Σήμερα είπαμε να δοκιμάσουμε κάτι διαφορετικό στο κανάλι. Έχω μαζί μου έναν παλιό και πολύ καλό φίλο, τον Πάνο. Θα μου επιτρέψει να τον φωνάζω Τσακ, γιατί έτσι τον γνώρισα, έτσι τον λέω μια ζωή. Ο οποίος είναι ο άνθρωπος που με βοήθησε να κάνω τα πρώτα μου βήματα στον κόσμο του Dungeons and Dragons. Μου έδωσε κάποιες συμβουλές, κάποια καθοδήγηση, ποιες εφαρμογές να χρησιμοποιήσω και από εκεί και πέρα βρήκα και εγώ λίγο το δρόμο μου, πάντα με τη δικιά του στήριξη. Οπότε σήμερα τον έχουμε καλεσμένο εδώ, να κάνουμε μια μικρή κουβέντα. Κυρίως ένα μίνι φροντιστήριο για μένα θα είναι αυτό, για να μπορέσω να συλλέξω και άλλες πληροφορίες, να μπορέσω να κάνω πικ λίγο το μυαλό του, για να δω πώς σκέφτεται ένας DM ο οποίος έχει χρόνια στο κουρμπέτι, όπως λέμε. Λοιπόν, Πάνο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μάλλον δεν ξέρω τι ώρα είναι εκεί τώρα, γιατί ο Πάνος βρίσκεται στην Αμερική. Τώρα είναι μεσημέρι, είναι σχεδόν 3 η ώρα εδώ πέρα. Άρα καλά έκανα και είπα καλησπέρα. Εδώ είναι 10 παρατέταρτο το βράδυ. Και θέλω να μου πεις λίγα πράγματα για τον εαυτό σου. Καταρχάς, πώς βρέθηκες στην Αμερική? Πώς βρέθηκα στην Αμερική? Είμαι αυτό που λένε ερωτικός μετανάστης, καθώς η γυναίκα μου ξεκίνησε να έρθει εδώ για το διδακτορικό της πριν από αρκετά πλέον χρόνια. Και μετά από αυτό το ένα έφερε το άλλο, μια συζήτηση και αποφασίσαμε ότι θα μείνουμε εδώ πέρα μετά από τις σπουδές της. Τέλεια. Προτιμάς τη ζωή στην Αμερική από αυτή που είχες πριν στην Ελλάδα? Η απάντηση είναι μάλλον ναι, από την άποψη ότι κάποια πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα από την ποιότητα ζωής την οποία έχουμε. Από την άλλη, ποιότητα ζωής δεν είναι μόνο τα χρήματα τα οποία έχεις. Η ποιότητα ζωής είναι πολλά πράγματα. Και γι' αυτόν τον λόγο κάθε καλοκαίρι ερχόμαστε περίπου 2 μήνες στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει. Οι παραλίες και το καλοκαίρι στην Ελλάδα δεν αλλάζουν τίποτα. Και φυσικά και να μπορούμε να δούμε όλους, οικογένεια, φίλους κλπ. Αλλά Λογικά. πλέον με μία κόρη η οποία είναι πλέον 10, η ζωή μας είναι εδώ. Με μία τέτοια ότι όσο περνάνε τα χρόνια, τόσο περισσότερο σκεφτόμαστε ότι πρέπει να γυρίσουμε Ευρώπη κάπως, οπότε είμαστε on the lookout, αλλά όχι στην Ελλάδα στην παρούσα φάση. Όχι στην Ελλάδα. Ναι, είναι δύσκολα τα πράγματα στην Ελλάδα, όλοι παλεύουμε εδώ πέρα. Τέλος πάντων, ας τα αφήσουμε γιατί βαραίνει πολύ το κλίμα και δεν υπάρχει λόγος. Ναι. Πάμε λοιπόν, ο μαθητής τώρα θα κάνει ερωτήσεις στο δάσκαλο, στην ουσία. Αυτός είναι ο σκοπός. Ας ξεκινήσουμε έτσι να προθερμαθούμε λίγο. Πες μου πόσο καιρό ασχολείσαι με τα TTRPGs, με τα Tabletop Role-Playing Games? Πηγαίνει τώρα, είναι με πρόχειρα μαθηματικά, 22-23 χρόνια πλέον. Ξέρεις ότι σε ζηλεύω υπερβολικά πάνω σε αυτό το θέμα, γιατί εγώ που άρχισα να ασχολούμαι δεν έχω κλείσει ούτε τρίμηνο στην ουσία. Αν σκεφτείς ότι το διάβασμά μου ξεκίνησε λίγο πριν τις γιορτές των Χριστουγέννων και τώρα έχουμε Απρίλη. Σε ζηλεύω. Θα ήθελα να το έχω γνωρίσει αυτό το χόμπι πολύ νωρίτερα. Αλλά τέλος πάντων, τι να κάνουμε. Θυμάσαι καθόλου να μας πεις για την πρώτη σου επαφή? Πώς ήταν, δηλαδή, πώς εντάχθηκες στο χώρο? Παίζανε κάποιοι φίλοι και επειδή πάντοτε μου άρεσαν τα βιβλία, διάβαζα πάρα πολύ. Και όταν άκουσα γι' αυτό εδώ το χόμπι, μου φάνηκε σαν ένας τρόπος να εκφράσεις κάποια πράγματα τα οποία είχα διαβάσει, ήταν μέσα στην φαντασία μου τέλος πάντων και ήταν ένας τρόπος να τα κάνω, να τα παίξω ουσιαστικά σαν χαρακτήρες. Είτε πρόκειται για χαρακτήρες όπως ο Δον Κιχώτης, δηλαδή ένας, μάλλον θα έλεγα, στη φαντασία του είναι όλα χαρακτήρας, είτε πρόκειται για χαρακτήρες όπως ο αγαπημένος μου, ας πούμε, Έλρικ, ένας καταραμένος πρίγκιπας, χονδρικά. Έτσι. Και όταν άκουσα γι' αυτό, με κάποιους φίλους που είχαν ήδη έρθει σε επαφή, ήθελα πάρα πολύ να συμμετέχω σε αυτό και οπότε αυτό και έκανα. Και η μάλιστα πρώτη μου επαφή δεν ήταν με παραδοσιακό D&D, αλλά ήταν με Rokugan. Τι είναι αυτό, θα μου πεις? Είναι στην Ιαπωνία ένα setting. Οκ.
αυτό είναι μια άλλη μεγάλη συζήτηση, θα την κάνουμε κάποια άλλη στιγμή, γιατί εγώ προς το παρόν ασχολούμαι μόνο με το Dungeons and Dragons. Βλέπω ότι υπάρχουν άπειρα πράγματα που μπορεί να πιάσει ο καθένας, είτε σε θέματα setting, είτε σε θέματα κανόνων, είτε σε θέματα. Μου φαίνονται λίγο βουνό από την αρχή, αλλά έχω μπει με τα μπούνια. Οπότε κάποια στιγμή θα το κουβεντιάσουμε και αυτό. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή τρέχεις ένα campaign με την σύζυγο και με κάποιους άλλους φίλους. Γενικά, σαν DM, πόσα χρόνια έχεις που το κάνεις, πώς ασχολείσαι? Ξεκίνησε από την αρχή, δηλαδή. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Πολύ λίγο μετά από όταν ξεκίνησα, ψάχνουμε κάποιον να κάνει DM στα παιχνίδια μας, γιατί η πραγματικότητα είναι ότι σε εκείνη την ηλικία πολύ λίγα άτομα θέλουν να αναλάβουν την ευθύνη του να οργανώσουν ένα παιχνίδι, μια ιστορία, και δεν είναι και εύκολο. Και βέβαια πλέον υπάρχουν πολύ περισσότερα resources, τα οποία δεν υπήρχαν. Προφανώς το ίντερνετ είναι μια αστήρευτη πηγή πληροφοριών, γι' αυτό και ήταν τόσο εντός εισαγωγικών εύκολη η δική μου ένταξη, που ανάλαβα με το πρώτο campaign να κάνω το DM. Αν δεν υπήρχε το ίντερνετ, δεν νομίζω ότι τα 3 βιβλία θα ήταν αρκετά. Για να σου δώσω να καταλάβεις, αυτό που κάνεις τώρα εσύ με τα παιδιά και ο τρόπος που παίζετε είναι ήδη έτη φωτός από τον τρόπο που παίζαμε εμείς. Εμείς αυτό που κάναμε ήταν ήμασταν κάποιοι χαρακτήρες, βγαίνανε κάποια τέρατα μπροστά μας, τα πολεμούσαμε και είχαμε μια πολύ πολύ βασική ιστορία ότι πηγαίνουμε από το Α στο Β και στο δρόμο έχει τέρατα. Και το τονίζω ότι αυτό δεν έχει να κάνει με το ότι εμείς είμαστε διαφορετικοί από ό,τι είστε. Εντάξει, η ηλικία βέβαια σαφώς και παίζει ρόλο, αλλά δεν είναι ότι ήμασταν πιο έξυπνοι από ό,τι ήσταν εσείς, απλά έχουμε πολύ περισσότερη πληροφορία. Από εκεί ξεκινάει το θέμα. Μπορούμε να διαβάσουμε, να δούμε πράγματα, να δούμε άλλους πώς παίζουν μέσω του YouTube. Υπάρχουν καταπληκτικά κανάλια με τρομερά campaigns που τρέχουν αυτή τη στιγμή, οπότε ψιλομαθαίνουμε και από εκεί. Εσείς δεν το είχατε αυτό το δικαίωμα, ας το πω έτσι, να το κάνετε. Όχι μόνο αυτό, αλλά ήταν τότε ένα χόμπι το οποίο δεν είχε καθόλου μεγάλο πληθυσμό. Δηλαδή, με το ζόρι, είμαι από την Καβάλα. Σε μια επαρχιακή πόλη σαν την Καβάλα, μπορούσα να μετρήσω με το ζόρι στα δάχτυλα των 2 χεριών τα άτομα τα οποία ενδιαφερόντουσαν και ήταν σε ηλικίες 3-4 χρόνια πάνω κάτω για να μπορέσουμε να παίξουμε και να οργανώσουμε κάτι. Ενώ τώρα βλέπω ότι υπάρχει πολύ μεγαλύτερη αγάπη από τον κόσμο για το χόμπι, όχι απλά ενδιαφέρον, αγάπη. Και μεράκι, δηλαδή εσύ τώρα ας πούμε είσαι καινούριος σαν DM, καινούριος σαν παίχτης και βλέπω ότι καινούριος στο χώρο γενικότερα. Ακριβώς, καινούριο σκηνή, και το μεράκι το οποίο έχεις είναι κάτι το οποίο εγώ να σου πω θαυμάζω και θα ήθελα πολύ να είμαι στα νιάτα μου όταν ξεκινούσα σε μια τέτοια κατάσταση. Εγώ θα ήθελα να είμαι στα νιάτα μου τώρα. Αλλά δυστυχώς πλησιάζουμε τα 50. Εντάξει, είσαι και αρκετά μικρότερος από μένα, αλλά δεν θα αποκαλύψουμε παραπάνω. Μην μιλάς, άστα. Λοιπόν, εγώ δηλώνω 29. 29 κεράκια σβήνω. Κάθε χρόνο 29 είμαι. Τρέχεις κάποιο campaign αυτή τη στιγμή, είπαμε, με την σύζυγο και με τους φίλους. Θες να μας δώσεις κάποιες έτσι απλές πληροφορίες? Σε τι κόσμο είναι, τι setting, τι κανόνες? Ναι, παίζουμε πρώτη έκδοση Pathfinder, αν και το campaign το οποίο παίζουμε δεν είναι σε αυτόν τον κόσμο. Το campaign το οποίο παίζουμε δεν είναι δικό μου, λέγεται Zeitgeist, The Gears of Revolution. Οποιοςδήποτε δεν το έχει τσεκάρει, συνιστώ ανεπιφύλακτα να το τσεκάρει, με τη μόνη προϋπόθεση ότι οι παίχτες θα κρατάνε καλές σημειώσεις. Είναι αρκετά πολύπλοκο, έχει αρκετά πράγματα τα οποία δεν είναι όμορφα μεταξύ τους όσο προχωράει και μπορεί στην αρχή να φαίνονται ασύνδετα και οι στιγμές τις οποίες γίνεται μία αποκάλυψη ότι κάτι το οποίο είδαμε παλιότερα κολλάει έτσι σε αυτό που βλέπουμε τώρα, είναι πάρα πολύ ωραίες για τους παίχτες, αλλά αυτό προϋποθέτει ότι οι παίχτες θα έχουν κάποιες σημειώσεις αρκετά καλές ώστε να μπορέσουν η άριστη μνήμη. Η μνήμη δεν είναι αρκετή. Έχω έναν παίχτη και πολύ καλό φίλο, ο οποίος στηρίζεται αποκλειστικά στη μνήμη του και πολλές φορές θυμάται κάποια πράγματα αρκετά καλά, αλλά με μικρές διαφορές που κάνουν στο τέλος, αλλάζουν όλη την ουσία αυτού που θυμάται.
Οπότε Κατανοητό. το να στηρίζεις τη μνήμη σου είναι καλό, αλλά είναι επίσης καλό να μπορείς να ανατρέξεις σημειώσεις και όχι για αυτό το campaign, γενικότερα, και να μπορέσεις να βάλεις ένα και ένα μαζί μετά. Ωραία, εγώ θα αρπάξω την ευκαιρία εδώ αυτή τη στιγμή και θα κάνω κάποιες νούμπικες, να το πω έτσι, ερωτήσεις. Πόσο κοντά είναι το Pathfinder με το Dungeons and Dragons? Πάρα πολύ, καθώς το Pathfinder και η πρώτη έκδοση ξεκίνησε σαν ένας κλόνος της τρίτης έκδοσης Μάλιστα. D&D και η Pathfinder η δεύτερη έκδοση σαν ένας κλόνος της πέμπτης έκδοσης. Ουσιαστικά είναι το ίδιο πράγμα, αλλά με κάποιες διαφορετικές ιδέες στο πώς λειτουργούν κάποια πράγματα, δηλαδή αυτό που λέμε archetypes κλπ. Κατά τα άλλα, αν κάποιος έχει παίξει ένα από τα δύο, θα μπορέσει να παίξει και το άλλο πολύ εύκολα. Τέλεια. Άρα δηλαδή αν αποφασίσουμε κάποια στιγμή να τρέξουμε το συγκεκριμένο campaign, το Zeitgeist που τρέχεις εσύ, σε D&D rule set, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Υπάρχει και σε πέμπτη έκδοση, νομίζω το έχουν βγάλει. Υπάρχει και σε πέμπτη. Μάλιστα. Λοιπόν, τι ήταν αυτό που θεωρείς ότι σε δυσκόλεψε περισσότερο στα πρώτα σου βήματα? Καταλαβαίνω, μιλήσαμε για την έλλειψη πληροφορίας. Αλλά με την λιγοστή πληροφορία που υπήρχε τότε, τι θεωρείς εσύ ότι βρήκες πιο δύσκολο στο να ενταχθείς στον κόσμο του D&D? Γενικά του TTRPG, τέλος πάντων. Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι το πόσες ώρες ήθελε. Ήτανε τουλάχιστον το πόσες ώρες ήθελε. Αποκτώντας εμπειρία, οι ώρες αυτές προετοιμασίας και λοιπά γίνονται λιγότερες. Αλλά Προφανώς. είναι ένα χόμπι το οποίο απαιτεί αρκετές ώρες από κάποιον ο οποίος θέλει να DMR. Εσύ, ας πούμε, ξέρω ότι κάνεις όσο χρόνο παίζουν οι παίχτες σου επί 3 για να προετοιμαστείς. Και όχι μόνο αυτό, έχω μπλέξει με το editing των βίντεο, το οποίο δεν ξέρω πώς προέκυψε πραγματικά. Δηλαδή, κάναμε το πρώτο session και λέω, παιδιά, πρέπει να μας βγάλω στο γυαλί. δεν άντεχα, ας πούμε, να μείνει μόνο μεταξύ μας ο χαβαλές και το πόσο καλά περάσαμε. Και λέω, θα βγάλω κανάλι στο YouTube. Έχετε κανένα πρόβλημα? Όλοι συμφωνήσανε με τη μία, βέβαια. Τέλος πάντων, ας μην πω πόση βοήθεια έχω από αυτούς. Αλλά η προετοιμασία για μένα είναι η μισή χαρά, πραγματικά. Και η άλλη μισή είναι να δημιουργούμε την ιστορία με την παρέα. Αλλά το διασκεδάζω εξίσου. Δηλαδή το να κάτσω να σκεφτώ αυτά τα απλοϊκά πράγματα προς το παρόν, έτσι, γιατί δεν έχω την εμπειρία για να κάνω, να τρέξω ένα campaign όπως το Zeitgeist που λες εσύ ότι απαιτεί τρελές σημειώσεις ή κάτι τέτοιο. Θεωρώ ότι είναι πιο linear η πορεία που ακολουθεί το δικό μας campaign. Διάλεξα ένα starter set όπως είναι το Lost Mine of Phandelver, γιατί αυτό μου πρότεινες και εσύ αρχικά. Αυτό λέγανε και οι περισσότεροι στο Reddit και στο YouTube, οπότε αποφάσισα να το τρέξω να δω πώς είναι. Το οποίο όμως, όπως θα δεις, ξέρω ότι έχεις δει αρκετά από τα βίντεο, δεν ξέρω αν είσαι up to date, αλλά όσο περνάει ο καιρός και αποκτώ κι εγώ κάποια άνεση, το αλλάζω. Το κάνω περισσότερο δικό μου, γιατί δεν με ικανοποιούσε το setting το οποίο μου δίνει το συγκεκριμένο module. Τώρα, αν θα βγει καλύτερο, αν θα βγει χειρότερο, η ιστορία θα μας κρίνει. Λοιπόν, το βαρύναμε πολύ. Θυμάσαι να μας περιγράψεις κάποια αστεία σκηνή από ένα από τα campaign σου, είτε σαν DM είτε σαν παίχτης? Ναι. Έχω πολλές. Θα σου πω την Μ' αρέσει η νοσταλγία στο βλέμμα σου όταν σου έκανα την ερώτηση. Άρα τρέχεις στα παλιά και σου έρχονται πράγματα τα οποία φαίνεται ότι πέρασες καλά. Έχω πολλές. Το πιο ωραίο, έτσι, running gag θα έλεγα, είναι ο τρόπος που βρίσκουμε να πούμε στους συγγενείς των πεσμένων συντρόφων μας ότι έχουν χάσει κάποιον δικό τους. Και αυτό που λέμε, αυτό που μου έχει μείνει, είναι που λέγαμε θα γυρίσουμε στο χωριό και πώς θα το πούμε στους γονείς του. Και λέγαμε εντάξει, θα μας περιμένει όλο το χωριό εκεί και θα πούμε όποιος έχει γιο να κάνει ένα βήμα μπροστά. Και να τους πούμε εσείς που πάτε. Το γνωστό που πάρε καραμπίτρο. Αυτό. Μάλιστα. Ωραία. Μεγαλύτερη αποτυχία σε ένα campaign, είτε σαν DM είτε πάλι σαν παίχτης?
Λοιπόν, οι παίκτες δεν μπορούν να αποτύχουν στην πρώτη φάση. Αν ένας παίκτης πεθάνει, δεν είναι αποτυχία. Πρόσεξε με, δεν μιλάω όσον αφορά το gameplay. Μιλάω γενικά, δηλαδή, παραδείγματος χάρη για μένα θα ήταν αποτυχία να δω τους παίκτες μου κάποια στιγμή να αδιαφορούν για αυτό που κάνουν. Θα το θεωρούσα προσωπική ήττα, να το πω έτσι. Να μου πεις, πολύ βαρύ το φορτίο, πολύ μεγάλη ευθύνη που αναλαμβάνεις, αλλά έτσι αισθάνομαι εγώ. Γιατί για να περάσω εγώ καλά, πρέπει και οι απέναντι μου να περνάνε καλά. Αλλιώς δεν γίνεται. Θα σου πω την πιο πρόσφατη αποτυχία και όχι τη μεγαλύτερη, γιατί δεν μπορώ να τη ιεραρχήσω. Okay. Η πιο πρόσφατη είναι, προσπάθησα να τρέξω ένα Viking setting campaign. Το οποίο αν θες να μεταφράσεις για μένα. Ναι, οι παίκτες ουσιαστικά ήταν αυτό που θα λέγαμε οι Vikings. Είπες Viking setting. Ναι. Άλλο άκουσα. Συγγνώμη, η προφορά μου είναι... Όχι, δεν ήταν θέμα προφοράς, θέμα Discord ήταν. Έχουμε και αυτό το delay τώρα και κάνει λίγο πιο δύσκολη την κουβέντα, αλλά τέλος πάντων, καλά τα πάμε. Ωραία. Και... Δεν μπόρεσα, ενώ είχα πάρα πολλές πληροφορίες, είχα διαβάσει πάρα πολύ για έθιμα, είχα διαβάσει πάρα πολύ και είχα προετοιμαστεί, θεωρώ, πολύ καλά για να περάσω την κοινωνία πώς ήτανε, γιατί η κοινωνία σε ένα τέτοιο setting δεν είναι αυτή που βλέπουμε στις ταινίες. Αυτό που βλέπουμε στις ταινίες είναι η πολεμική, ας πούμε, η πολεμική μεριά που βλέπουμε. Ας πούμε, ο Όντιν δεν είναι αποκλειστικά ο θεός του πολέμου και της γνώσης, είναι και ένας θεός παγαπώντης, τρίξτερ θα λέγαμε. Δεν μπόρεσα να περάσω αυτά τα κομμάτια τα πιο πολιτισμικά, όπως θα το ήθελα, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα οι παίκτες μου να το αντιμετωπίσουν σαν άλλο ένα D&D campaign, ας πούμε. Μάλιστα. Το οποίο είναι αυτό το οποίο δεν ήθελα και προφανώς απέτυχα σε αυτό. Γιατί αισθάνεσαι ότι πάει λίγο χαμένος ο κόπος σου και το διάβασμά σου και η προετοιμασία σου και. Όχι. Γιατί έμαθα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Σαφώς. Εννοείται. Τα παθήματα πάντα γίνονται μαθήματα. Δεν το συζητάμε. Που σημαίνει ότι θα σε κάνει καλύτερο την επόμενη φορά που θα επιχειρήσεις κάτι ανάλογο. Αναφέρομαι αποκλειστικά στο ότι έμαθα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα για την κουλτούρα των βορείων, τα οποία δεν ήξερα. Γενικότερα, είναι ένα πράγμα το οποίο το συνιστώ και σε σένα, ας πούμε. Εάν δεις κάτι το οποίο θα σου κεντρήσει το ενδιαφέρον, γιατί όλα αυτά εδώ που βλέπουμε στο D&D είναι στηριγμένα κάπου μυθολογικά, αν δεις κάτι που θα σε τσιγκλίσει, κοίταξέ το. Παραδείγματος χάρη, τα Ραξάσα είναι D&D τέρατα. Τίγροδαίμονες, ας πούμε. Έχουν μια πολύ βασισμένη στην Ινδουιστική, πώς το λένε, μυθολογία. Στον Ινδουισμό. Έχουν πολύ μεγάλο lore. Και μπορείς να δράξεις την ευκαιρία από αυτό και να μάθεις κάτι που δεν ήξερες πριν. Σαν άνθρωπος, τέλος πάντων. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Ωραία. Λοιπόν. Είχες ποτέ κάποιον παίχτη, ως DM μιλάμε τώρα, που σου έκανε το βίο αβίωτο σε ένα τραπέζι? Το κουμπάρο. Δεν ήθελα να ονομάσουμε άτομα, αλλά θες να κάνεις λίγο elaborate, να μας πεις τι ακριβώς εννοείς με αυτό? Υπάρχουν παίχτες, το οποίο το καταλαβαίνω απολύτως, να βλέπουν το παιχνίδι από την gamist πλευρά τους, δηλαδή πώς θα κάνω maximize το damage μου και τα λοιπά. Οι γνωστοί min-maxers. Ναι, οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με αυτό. Και το καταλαβαίνω από την gamist, δηλαδή, γιατί είναι ένα επιτραπέζιο. Μπορεί να είναι role-playing, αλλά εξακολουθεί να είναι ένα επιτραπέζιο. Και μου έκανε τη ζωή πιο δύσκολη γενικότερα. Όχι πλέον, έχει μεγαλώσει, έχει οριμάσει, αλλά ήταν αυτό που θα λέγαμε, αγαπούσε το min-maxing λίγο παραπάνω από τους υπόλοιπους. Το οποίο καταλήγει συνήθως, για να είναι ενδιαφέρουσες οι μάχες για άλλους, να πρέπει λίγο να κάνεις λίγο πιο πάνω τα τέρατα και τελικά κάποιος δεν συμμετέχει όπως θα έπρεπε στη μάχη και είναι λίγο ένα θέμα ισορροπίας εκεί πέρα, το οποίο δυσκολεύει. Και πάμε στην ακριβώς αμέσως επόμενη ερώτηση που έχω σημειωμένη
και που είναι το μεγάλο bane of existence αυτή τη στιγμή για μένα, how to balance the fucking combat. Δεν μπορώ να καταλάβω τι τέρατα πρέπει να εμφανίσω σε αυτό το πάρτι που έχω απέναντι, ούτως ώστε να μην τους σκοτώσω μονόχοι τους από τη μία, αλλά από την άλλη να μην κάνουν και περίπατο στο δάσος, έτσι, τριαλάρο. Προχτές, ας πούμε, που βγήκε το Ogre μέσα από τη σπηλιά, οι 3 από τους 4 του πάρτι χορεύανε και τραγουδούσαν ρουβά. Αυτή ήταν η αντιμετώπιση. Και τελικά κάνανε ένα καταπληκτικό play, η Βάρδος δηλαδή έκανε ένα καταπληκτικό play και τελειώσανε τη μάχη, αυτό που σου είπα πριν, περίπατο στο πάρκο. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Δεν έχω δει το τελευταίο επεισόδιο. Το έχω αφήσει ακριβώς εκεί πέρα που έβγαινε το Ogre και σκεφτόμουν όταν το έβλεπα, λέω τώρα θα φάνε λίγο ξύλο. Θα γίνουν λίγο χάσουν, ας πούμε, τώρα σκεφτόμουν. Κι όμως τραγουδάνε ρουβά. Σάκη, αν μας βλέπεις, γεια σου. Αυτό το οποίο εγώ κάνω είναι συνήθως, ας πούμε, υπάρχει κάποιος ο οποίος είναι σαν το Ogre το οποίο αναφέρεις. Έχω από πίσω και κάποιον ούτως ώστε να τον μπαφάρει ή κάτι τέλος πάντων να τους ενοχλεί, όχι να τους σκοτώσει, να τους ενοχλεί. Να πούνε τώρα να ασχοληθούμε με αυτό και να μην είναι τόσο εύκολη η μάχη. Από την άλλη, δεν είναι ποτέ σκοπός οι παίχτες να έχουν τέτοιες δυσκολίες που να μην μπορούν να τις υπερβάλλουν, τέλος πάντων. Ειδικά όσο πιο δύσκολες γίνονται οι μάχες και ανεβαίνουν τα levels και έχουν οι παίχτες περισσότερα στο προστάσιό τους, είναι λίγο πιο δύσκολο να κάνεις κάποια πράγματα. Μία εύκολη λύση είναι να παίξεις λίγο με τα hit points των τεράτων, λίγο με το hit των τεράτων και να παραμείνουν τα τέρατα ίδια. Δεν είναι εύκολο βέβαια, γιατί το κάθε part είναι διαφορετικό. Άρα και υπάρχουν εργαλεία στο ίντερνετ, δεν έχω ψαχτεί ακόμα, αλλά υπάρχουν εργαλεία στο ίντερνετ που θα μπορούσαν να δώσεις το party composition, παραδείγματος χάρη στη δικιά μας περίπτωση 6 άτομα, βάρδος, μάγος, μπλα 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 μπλα, και να σου πει τι τέρατα πρέπει να τους βάλεις απέναντι ώστε να έρθει. Βέβαια καταλαβαίνω ότι δεν είναι μπάσκετ για να μπορέσεις να βάλεις, ξέρω εγώ, μία ομάδα και μία εισάξη απέναντι, γιατί παίζει πολύ ρόλο και η τύχη με το ζάρι και όλα αυτά και ο τρόπος που θα χειριστούν μια μάχη. Αλλά υπάρχουν τέτοια εργαλεία, έχεις συναντήσει ποτέ τίποτα? Δεν έχω υπόψη μου κάτι. Δεν έχεις υπόψη. Λοιπόν, Τσακ, κατά τη γνώμη σου, τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουμε εμείς οι καινούργοι DM? Ένα είναι το μεγάλο λάθος που κάνουν οι καινούργοι DM, να νομίζουν ότι είναι αντίπαλοι με τους παίχτες. Ξέρω ότι δεν το κάνεις, το βλέπω, αλλά αν με βλέπει οποιοδήποτε καινούριος DM εκεί έξω, οι παίχτες δεν είναι αντίπαλοι σου, τα τέρατα δεν είσαι εσύ, είσαι εκεί για να πεις μια ιστορία και να την συνθέσεις μαζί με τους παίχτες. Θες να σου πω και το άλλο όμως? Όταν γυρίσανε και μου είπανε ότι τον δήμαρχο από το campaign που τρέχουμε τον συχαινόμαστε και εσύ είσαι ο δήμαρχος, άρα συχαινόμαστε και εσένα, το χάρηκα. Γιατί σημαίνει ότι μπήκα σε ένα χαρακτήρα και τους τον έδωσα με τέτοιο τρόπο ώστε να αισθανθούν, ξέρεις, εχθρική απέναντι στο χαρακτήρα, όχι σε μένα στην ουσία, γιατί μετά πέρασα στον επόμενο και στο μεθεπόμενο και. Αλλά το θεωρώ νίκη αυτό. Πιστεύεις ότι πρέπει να προσπαθεί ο DM να το καταφέρνει αυτό συνεχώς, δηλαδή με τα NPCs που παρουσιάζει να τα κάνει τόσο ενδιαφέροντα και οι παίχτες να τα αγαπάνε, να τα μισούνε, να τους είναι διάφορα? Είναι μέρος του παιχνιδιού. Η ουσία είναι ότι ο κάθε DM έχει διαφορετικό τρόπο που DMR και το κάθε party είναι διαφορετικό. Κάποιοι, όπως είπα, μπορεί να είναι εκεί για να ρίξουν ζάρια, να περάσουν καλά για μερικές ώρες και να τραγουδήσουν ρουβά, ας πούμε, κλπ. Κάποιοι άλλοι μπορεί να είναι εκεί περισσότερο να το δούνε σαν κάποιο είδους πρόζα, να θέλουν να βγουν στο σανίδι και να θέλουν να υφάνουν μια ιστορία έτσι. Αυτό είναι δική σου σαν DM δηλαδή ευθύνη, να μπορέσεις να το κάνεις αρκετά ενδιαφέρον για όλους. Και όσον αφορά τα NPCs,
Ναι, εσύ πρέπει να ξέρεις τι είναι το κάθε NPC, αλλά δεν χρειάζεται να πας over the top, που λένε. Δεν χρειάζεται δηλαδή το κάθε NPC όταν συναντήσει κάποιον να τους πει την ιστορία της ζωής τους. Αυτό, ας πούμε, που έκανε τον Δήμαρχο ήταν ωραίο γιατί είχε mannerisms, είχε μια ωραία περιγραφή, physical, ξέρω εγώ πώς μοιάζει, και συνήθως αυτά εδώ τραβάνε λίγο περισσότερο την προσοχή στους παίχτες και λένε «Όπα, αυτός κάτι είναι, ρε παιδί μου». Είναι κάποια μικρά έτσι πράγματα που μπορείς να κάνεις για να εφιστήσεις την προσοχή σε κάποια NPCs λίγο περισσότερο από άλλα. Δηλαδή μπορεί κάποιος κακοποιός να έχει μία ουλή στο πρόσωπο και αυτό εδώ απλά να είναι μία περιγραφή, αλλά εάν περιγράψεις λίγο παραπάνω, δηλαδή ότι έχει μία ουλή η οποία ξεκινάει από το μάτι και φαίνεται να έγινε με τσεκούρι, ας πούμε, ή κάτι τέτοιο, θα σου πει κάτσε γιατί είναι τσεκούρι. Είναι δηλαδή μικρά πράγματα τα οποία μπορούν να κάνουν κάποιο NPC λίγο πιο ενδιαφέρον. Για να επανέλθω στην ερώτησή σου, γιατί πλατιάζω νομίζω. Γι' αυτό είμαστε εδώ, μην αγχώνεσαι. Έχουμε όλο τον χρόνο του κόσμου. Το κάθε NPC έχει έναν λόγο που είναι εκεί που είναι και ο λόγος αυτός εδώ δεν έχει να κάνει με τους παίχτες. Ο λόγος που το κάθε NPC είναι δικό του, δηλαδή άτομο. Οπότε, εάν εσύ το σκέφτεσαι έτσι, όταν έρθει η ώρα να πράξει, δεν θα πράξει με γνώμονα τους παίχτες, θα πράξει με γνώμονα τον εαυτό του, το οποίο μπορεί να σημαίνει ότι κάποιος θα παραδοθεί. Κάποιος θα πολεμήσει μέχρι θανάτου, κάποιος θα κλέψει το πορτοφόλι του πεσμένου του συμμάχου και θα σηκωθεί να φύγει. Είναι δηλαδή όλα αυτά εδώ πράγματα τα οποία δεν παίζουν ρόλο στο big picture, αλλά δείχνουν καλύτερα ότι ο κόσμος είναι ο καθένας δικό του άτομο. Και τα NPCs γίνονται λίγο πιο PCs με αυτόν τον τρόπο. Τέλεια. Τα NPCs μπορεί εγώ σαν DM, ας πούμε, να γνωρίζω ότι ένα NPC θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στην ιστορία μας. Θα τον συναντήσουμε ξανά και ξανά. Κάποιες φορές αυτά τα NPCs που ξέρω τη σημασία τους, επιλέγω να μην τα περιγράφω πολύ αναλυτικά από την αρχή, για να μην πάρουν το hint οι παίχτες ότι ξέρεις τι, έχει κάτι σημασία, έχει αραδιάσει ένα κείμενο 10 σελίδες για το συγκεκριμένο NPC. Το θεωρείς σωστή τακτική να αποφεύγω αυτή την περιγραφή, ώστε να μην καταλάβουν εξ αρχής ότι είναι πολύ σημαντικό το συγκεκριμένο NPC? Όχι. Σαν συμβουλή προς εμένα. Συμφωνώ μαζί σου. Γιατί νομίζω ότι οι παίχτες κατά βάση, δεν υπάρχει ευγενικός τρόπος να το πω, αλλά οι παίχτες δεν προσέχουν τόσο όσο νομίζει ο DM. Οπότε, εάν... Ευγενέστατος ήσουνα. Ναι, αλλιώς θα το έλεγα αρχικά, αλλά ναι. Εάν δώσεις μια λίγο πιο καλή περιγραφή, πιο λεπτομερή περιγραφή, τότε οι παίχτες θα κάνουν τα αυτιά τους θα τα έχουν λίγο πιο τεντωμένα. Μάλιστα. Καταλάβουν ότι αυτό το NPC είναι λίγο πιο σημαντικό, οπότε θα κάνουν και interact διαφορετικά μαζί του. Εκτός αν το NPC σου είναι comedy relief, οπότε θα κάνουν αποκλειστικά interact μαζί του έτσι κι αλλιώς. Ωραία, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Για να δω και λίγο τις σημειώσεις μου. Οι ερωτήσεις είναι λίγο σκόρπιες, έτσι, δεν έχουν κάποια συνοχή μεταξύ τους. Πάμε από το ένα θέμα στο άλλο, δεν μας απασχολεί καθόλου αυτό. Θα πηδήξω λίγο στους παίχτες τώρα. Έχεις αυτό που λέμε τον ήσυχο παίχτη στο τραπέζι σου. Το οποίο με άγχωνε κάποια στιγμή ότι ξέρεις τι, για να είναι ήσυχος αυτός μπορεί και να μην περνάει καλά. Πώς το αντιμετωπίζεις σαν DM? Αυτό το οποίο μπορείς να κάνεις, και για μένα τουλάχιστον δουλεύει συνήθως, είναι να υπάρχει κάποιο μικρό challenge το οποίο είναι ραμμένο πάνω στον παίχτη. Δηλαδή, έχεις ας πούμε έναν παίχτη ο οποίος είναι rogue και δεν μιλάει. Θα κάνεις ένα μικρό challenge το οποίο έχει να κάνει να ξεκλειδώσω την πόρτα, να πάω μέσα κρυφά και να γυρίσω να πω ότι βρήκα. Δεν μπορεί να το κάνει κανένας άλλος. Αναγκαστικά αυτός ο παίχτης θα πρέπει να μπει στο spotlight από μόνος του. Όχι να τον αναγκάσεις εσύ out of game να μπει στο spotlight, να πεις και δεν μιλάς,
να του δώσει ένα μικρό challenge. Αλλά αυτό δεν τίθεται θέμα να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν μπορείς να αναγκάσεις κανέναν. Είμαστε όλοι εκεί για να περάσουμε καλά. Δεν είμαστε για να κάνουμε κάτι. Δεν είναι δουλειά, δεν είναι επάγγελμα. Είναι η σαββατιάτικη πανέμορφη απασχόλησή μας, ενασχόλησή μας. Ως εκεί, να αναγκάσουμε, δεν αναγκάζουμε κανέναν. Αισθάνομαι ότι έπρεπε να το πω παρόλα αυτά. Και κάθε χαρακτήρας, γιατί υπάρχουν, αυτό είναι ένα παράδειγμα, κάθε χαρακτήρας σίγουρα έχει κάτι στο οποίο είναι καλός έτσι όπως είναι γραμμένος. Οπότε είναι ένας τρόπος να κεντρήσει το ενδιαφέρον και να τους δώσει μία νίκη, γιατί πολλοί παίχτες, ειδικά όταν ξεκινάνε, σκέφτονται ότι αν αποτύχω θα απογοητεύσω τους φίλους μου, το τραπέζι κτλ. Να τους δώσει μία νίκη. Εγώ γελάω τώρα για τους συγκεκριμένους παίχτες που έχω απέναντι μου, που δεν νομίζω να σκέφτεται κανένας έτσι. Τέλος πάντων. Ναι, το να τους δώσει μία νίκη σε ένα challenge είναι μια καλή αρχή. Το καταλαβαίνω αυτό που λες απόλυτα. Ας πάμε λίγο στο αντίθετο τώρα. Τι πρέπει να κάνει ένας DM? Το επιτρέψει είναι λίγο βαριά λέξη βέβαια, αλλά θα τη χρησιμοποιήσω εδώ για να καταλάβουμε τι λέμε, ώστε να μην επιτρέψει κάποιον να κάνει dominate το τραπέζι. Γενικά, είτε στο RP του, είτε στις αποφάσεις που παίρνονται από το πάρτι, είτε στο πόσο μιλάει συγκριτικά με τους άλλους. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Κάτσε να κάνω shift στη θέση μου. Αυτό δεν είναι κάτι στο οποίο μπορεί να βάλεις φραγμό εύκολα, γιατί σαν άτομα υπάρχουν αυτοί εδώ οι οποίοι είναι πιο εξωστρεφείς από τους άλλους. Οπότε όταν έρθει η ώρα και να μιλήσουν και μέσα στο παιχνίδι, η εξωστρέφεια αυτή εδώ δεν είναι ότι αφήνουμε ποτέ δεν αφήνουμε τελείως τον εαυτό μας πίσω. Πάντα ένα κομμάτι του εαυτού μας, και μάλιστα αυτά τα κομμάτια τα οποία είναι αυτά που μας καθορίζουν περισσότερο, intrinsic που θα λέγαμε εδώ πέρα, είναι τα κομμάτια τα οποία θα βγουν. Δηλαδή αν κάποιος είναι εξωστρεφής, θα μιλάει περισσότερο, θα αλληλεπιδράσει περισσότερο με τα NPCs κτλ. Αυτό το οποίο θα με ανησυχούσε μόνο ως DM θα ήταν εάν δεν επέτρεπε σε άλλους να μιλήσουν. Οπότε εκεί αυτό το οποίο κάνεις είναι ότι μπορείς να πεις ευγενικά πάντοτε, μισό λεπτό, κάτι θέλει να πει ο άλλος παίχτης. Το οποίο δεν έχω γνωρίσει κάποιον εδώ και πολλά χρόνια που να αντιδράσει αρνητικά σε αυτό. Λογικό. Ναι. Θέλω να θεωρήσω ότι ο κόσμος ο οποίος ασχολείται με αυτό το πανέμορφο χόμπι, τέλος πάντων, είναι κόσμος που το βασικό του ενδιαφέρον είναι να περάσει καλά. Ναι, όπως είπες, υπάρχουν και αυτοί που θέλουν να κερδίσουν, να ρίξουν ζάρια και να κάνουν damage. Αλλά αυτό που κρύβεται πίσω από ολονών, τέλος πάντων, την όθηση είναι το να περάσω καλά. Οπότε δεν νομίζω ότι υπάρχει πολλοί κόσμος που θα επιλέξει να καταστρέψει μια ωραία ατμόσφαιρα απλά για να, επειδή είναι ισχυρογνώμων, ας πούμε, ή επειδή θέλει να περάσει το δικό του, είτε. Συμφωνείς με αυτό ή όχι? Συμφωνώ με αυτό. Και η αλήθεια είναι ότι οι ισχυρογνώμονες παίχτες έχω πολλά χρόνια να δώσω ένα τραπέζι D&D. Και όταν έβλεπα, ήμασταν ακόμα πιτσιρίκια. Που λίγο το βλέπεις και λίγο... Εκεί αλλάζει το balance εντελώς σε μικρότερες ηλικίες. Ωραία. Ναι. Παρακαλώ. Όχι, δεν έχω κάτι να πω. Δεν νομίζω ότι πλέον συναντάω ισχυρογνώμονες παίχτες. Ποιος ισχυρογνώμονες είμαι εγώ, νομίζω. Κοίτα, εγώ τους το λέω συνέχεια. Είμαι ο DM, έχω πάντα δίκιο. Τέλος. Όχι από αυτή την άποψη. Από την άποψη ότι όταν. Αυτό το κάνω βέβαια και real life. Όταν πιστεύω ότι έχω δίκιο, πραγματικά πιστεύω ότι έχω δίκιο. Ακόμη και όταν έχω άδικο. Σε έχω ζήσει. Ακόμη και όταν έχω άδικο. Τι εννοείς ακριβώς. Λοιπόν, κάνω κι εγώ shift στην καρέκλα μου. Πάμε στην υποχρεωτική ερώτηση σε αυτού του είδους συζητήσεις. Τα ζάρια πίσω από το screen ή μπροστά? Τα ζάρια μπροστά από το screen. Πάντα? Όλα τα ζάρια, πέρα από τα ζάρια που ρίχνω για να δω αν θα βγει encounter ή κάτι τέτοιο, όλα μπροστά από το screen. Έτρωγες critical στο κεφάλι? Να μην έτρωγες critical στο κεφάλι, φίλε, δεν σε φταίω. Μάλιστα, οκ, αυστηρό σε βρίσκω. Είναι και αυτό μια αντιμετώπιση. Να σου εξηγήσω γιατί αυτή εδώ έχει μία ερώτηση follow-up την οποία καταλαβαίνω ότι δεν την έχεις υπόψη.
αν κάποιος πεθάνει και τα ζάρια τα ρίχνουν μπροστά από το screen, καταλαβαίνει ότι, ή πρέπει να καταλαβαίνει τουλάχιστον, ότι ένα μεγάλο μέρος του παιχνιδιού είναι και τα ζάρια τα οποία ρίχνουμε. Και μετά από αυτό προσπαθώ να παίρνω την ευκαιρία για να προωθήσω την ιστορία κάπως. Όταν γίνει κάτι κακό, προσπαθώ να πάρω την ευκαιρία για να προωθήσω την ιστορία. Δηλαδή, θα σου πω με ένα παράδειγμα το οποίο έγινε πολύ πρόσφατα, πριν από μερικές μέρες. Η Ειρήνη, σύζυγός μου, πέθανε εκεί που ήμασταν. Εκεί που ήμασταν. Αυτό το οποίο έγινε είναι ότι βρέθηκε ένας τρόπος να γυρίσει τη ζωή, το οποίο κάτι έδειξε για το μέρος στο οποίο ήμασταν και για την ιστορία. Οπότε δηλαδή οι παίκτες μετά είχαν μία πληροφορία που δεν είχαν πριν, η οποία βασίστηκε πάνω στο θάνατο του χαρακτήρα της Ειρήνης. Ακριβώς. Και αυτά εδώ είναι πράγματα τα οποία μπορείς να έχεις στο μυαλό σου σαν DM. Δηλαδή ότι αν κάποιος πεθάνει εδώ, πώς μπορώ να το σώσω, γιατί κανείς δεν θέλει να τελειώνει το campaign του. Ναι. Και αυτό. Ή να αλλάξει χαρακτήρα τέλος πάντων στα μισά του campaign. Γιατί υπάρχει και αυτή η λύση. Το οποίο θα γίνει κάποιες φορές. Θα γίνει, ναι, αναγκαστικά. Θα γίνει κάποιες φορές. Θα γίνει. Μάλιστα. Ωραία. Μου είπες ότι είσαι σχεδόν up to date. Έχεις παρακολουθήσει τα περισσότερα από τα βίντεο μας. Εμένα, τι θα μου έλεγες ότι κάνω λάθος και θα έπρεπε να το δω διαφορετικά, να το αλλάξω, να σταματήσω να το κάνω ως DM? Έχω μία παρατήρηση μόνο. Παραπάνω από μία θα ήθελα, ειλικρινά. Εγώ έχω μία παρατήρηση μόνο, την οποία δεν την έχω πει, γιατί έχουμε ξανασυζητήσει και δεν την έχω πει. Περίμενα τώρα για να την πω. Ναι. Πρέπει να δίνεις στους παίκτες σου παραπάνω χρόνο για να αλληλεπιδράσουν όταν περιγράφεις. Δηλαδή, όταν περιγράφεις κάτι, φτάσεις σε ένα τέλος, δώσε μερικά δευτερόλεπτα στους παίκτες σου να πούν αυτό που θέλουν ή να κάνουν μια ερώτηση οι ίδιοι, πριν εσύ πεις κάτι παραπάνω, το οποίο μπορεί να σε φέρει βέβαια σε θέση να πρέπει να αυτοσχεδιάσεις κάτι. Δεν με ενοχλεί καθόλου αυτό. Ναι, σε βλέπω ότι δεν έχεις πρόβλημα. Γι' αυτό δώσ' τους λίγο χρόνο να αλληλεπιδράσουν μόνοι τους, χωρίς να τους κατευθύνεις. Είναι καλύτερα. Για να σου πω την αλήθεια, δεν θα το πω σαν δικαιολογία αυτό που θα αναφέρω τώρα. Ήταν λίγο επιλογή μου να μην το κάνω μέχρι τώρα, γιατί επειδή είμαστε όλο το τραπέζι καινούριο, και εγώ ως DM και τα παιδιά, είναι η πρώτη φορά, αν εξαιρέσει δηλαδή την Σωτηρία που παίζει στη Σέκτα, η οποία έχει δει αρκετές ώρες critical role, η εμπειρία μας σε τραπέζι είναι μηδενική, κυριολεκτικά. Οπότε υπήρχε ένα γενικό awkwardness και εγώ σαν άνθρωπος το έκανα αυτό προσπαθώντας να καλύψω τη σιωπή. Κατάλαβες, δεν ήθελα δηλαδή να τους φέρω σε μια άβολη θέση του ότι κοίτα τώρα πρέπει να μιλήσω. Και επειδή δεν είμαστε μια πολύ ωραία παρέα πλέον, αλλά οι μισοί με τους άλλους μισούς γνωριστήκαν επί τόπου, στο session 0. Δεν γνωριζόμασταν όλοι από την αρχή. Ο συνδετικός κρίκος, ο κοινός γνωστός όλων είμαι εγώ, όπως καταλαβαίνεις, που μάζεψα το συγκεκριμένο τραπέζι. Οπότε για να μην αισθανθεί κάποιος πιο αμήχανα και να μην κλωτσίσει που λέμε από την αρχή, επέλεξα να το κάνω αυτό. Αν παρατηρήσεις, όλο και το κόβω και όλο περισσότερο τους ρωτάω τι κάνετε, τι θα πείτε τώρα, έχει κάτι να πει ο ένας τον άλλον. Μάλιστα. Ωραία, πολύ χρήσιμο. Αυτό θα το προσέξω. Πρέπει να σου πω ότι είσαι τυχερός, γιατί για καινούργιοι παίχτες έχεις καλούς παίχτες. Όχι, αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερός. Έχουν καλό passive perception, καταλαβαίνουν τι παίζουν. Αυτό ακριβώς, ναι. Η ωριμότητα της ηλικίας, τι να πω, μπορεί να παίζει και αυτό ρόλο προφανώς, δεν ξέρω, αλλά αισθάνομαι πολύ τυχερός όχι μόνο για το, να το πω, παικτικό επίπεδο, αλλά και για το πώς αυτοί οι άνθρωποι μεταξύ τους αλληλεπιδρούν, ξέρεις, και εκτός όταν σταματάει το campaign και καθόμαστε άλλη μισή ώρα μετά και κουβεντιάζουμε και λέμε τα δικά μας, την καθημερινότητά μας. Δηλαδή έχουμε μπει ο ένας έχουμε μπει ο ένας στο σπίτι του άλλου πλέον. Βγαίνουν τα παιδιά μας στην κάμερα, χαιρετιούνται, σε τέτοια φάση είμαστε. Ωραία. Η επόμενη ερώτηση ήταν τι θα έπρεπε να βελτιώσω. Θα το προσπεράσω, θα υποθέσω ότι πάει μέσα σε αυτή την απάντηση. Τι είναι αυτό που σου άρεσε περισσότερο από αυτό που έχεις παρακολουθήσει στο κανάλι μας? Λοιπόν, αυτό που μου άρεσε Midlife Rolls, subscribe τώρα. Subscribe τώρα, παιδιά. Έτσι. Αυτό που μου άρεσε περισσότερο εμένα είναι ότι οι παίχτες κάνουν χώρο για τους άλλους παίχτες. Δηλαδή, τσιγκλάει ο ένας τον άλλον να κάνουν το κάτι παραπάνω και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Σαν να λέμε, κάνε εσύ αυτό, κάνε αυτό. Ή
η τέτοια, πες το, Ποιο χαρακτήρα η ψάχνω να τους προτροπή του βοηθήσω? Dwalin να κάνει ο Αχιλλέας περισσότερο Healing. να ακολουθεί με το Θεό του Γενικά. περισσότερο. Μπράβο, να χρησιμοποιεί τα Να spell μην του είναι απλά παραπάνω. στο χαρτί ένας Paladin, να είναι και μέσα στο παιχνίδι ένας Paladin. Ναι, γιατί ήταν ένα σπαθί μέχρι τότε. Ναι. Δεν φέρνουν εσένα στη θέση να πρέπει να κάνεις το κάτι παραπάνω. Το κάνουν μόνοι τους και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Τέλεια, όντως. Παιδιά. Ωραία. Κάποια συμβουλή για το πώς θα μπορούσα να προετοιμάσω τα sessions μου, ενδεχομένως καλύτερα, ενδεχομένως σε λιγότερο χρόνο, γιατί μου παίρνει αρκετή ώρα. Όπως είπες, αν είναι 3ωρο το session, εγώ θέλω 6 ώρες διάβασμα πριν. Δεν υπάρχει κάποιο καλός τρόπος. Είναι η κατάρα του DM αυτή εδώ. Και όσο αποκτάς εμπειρία θα είναι πιο εύκολο. Είναι θέμα εμπειρίας δηλαδή. Είναι Πάμε θέμα στην εμπειρίας, ναι. Γιατί αυτό θα μπορείς που να κάνεις υποθέτω on the fly κάποια πράγματα. Αλλά Μάλιστα. είναι αρκετά θέμα εμπειρίας. Ωραία. Πώς μπορούν οι μάχες μας να γίνουν πιο ενδιαφέρουσες, δεδομένου το ότι έχουμε παίχτες οι οποίοι είναι καινούργοι και δεν μπορούν ακόμα να συλλάβουν όλο το κόνσεπτ του ότι παιδιά δεν είμαστε εμείς από εδώ σε μια σκακέρα τα αντίπαλα πιόνια απέναντι και πετάμε τα σπέλ μας. Να εκμεταλλευτούν λίγο περισσότερο δηλαδή το περιβάλλον, κάποια ενδεχομένως αντικείμενα που να μπορεί να υπάρχουν εκεί γύρω. Πώς πιστεύεις ότι γίνεται? Και αυτό θέμα εμπειρίας είναι? Όχι, αυτό εδώ είναι κάτι το οποίο δεν είναι θέμα εμπειρίας. Η απάντηση είναι ότι το Dungeons and Dragons δεν είναι φτιαγμένο για αυτό το πράγμα. Δεν είναι φτιαγμένο για να εκμεταλλεύσει το περιβάλλον. Είναι δηλαδή, έχω αυτά εδώ που μπορώ να κάνω, οι αντίπαλοι μπορούν να κάνουν αυτά εδώ και να δούμε πώς μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε καλύτερα. Αλλά το περιβάλλον, επειδή είναι και πολύ δυναμικό, δεν είναι κάτι το οποίο έχουν λάβει υπόψη όταν συνήθως ετοιμάζουν κάποια encounters αυτοί που τα γράφουν. Αν εσύ θέλεις να το συμπεριλάβεις, αυτό το οποίο μπορείς να παίξεις πολύ είναι το terrain. Αυτό, ναι. Το θέμα μου δεν είναι να το συμπεριλάβω εγώ. Εγώ μπορώ να το συμπεριλάβω. Πώς θα το αντιληφθούν οι παίκτες οι οποίοι δεν έχουν την εμπειρία πάνω σε τέτοιου είδους encounters, να το αξιοποιήσουν προς όφελός τους, προς... Είναι πολύ εύκολη η απάντηση. Πρώτα, θα το χρησιμοποιήσεις εσύ ως DM, θα τους κάνεις τη ζωή δύσκολη και θα έρθει η εμπειρία, γιατί έτσι μαθαίνουμε. Κατάλαβες γιατί σου ζήτησα να μιλήσουμε. Μπράβο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τρομερό insight. Λοιπόν, καμιά φορά αισθάνομαι ότι η ιστορία η οποία περιγράφω δεν είναι όσο ενδιαφέρουσα θα ήθελα, όσο ενδιαφέρουσα θα έπρεπε να είναι μάλλον για να κρατήσω, να συνεχίσω να κρατάω το βιβλίο αυτής της ιστορίας και να συνεχίσω να διαβάζω. Εγώ ο ίδιος, έτσι. Δεν ξέρω πώς αισθάνονται αυτοί που έχω απέναντι. Πώς το ξεπερνάω αυτό? Αν έχεις αυτό το πρόβλημα με την ιστορία, μάλλον δεν είναι η ιστορία που πρέπει να τρέξεις. Όχι, δεν μιλάμε για το συγκεκριμένο module. Μιλάμε γενικά για την εξιστόρηση τη δικιά μου και για το πώς το τρέχω εγώ. Η επιλογή έγινε, δεν αλλάζει πλέον. Ωραία. Ικανοποιητικότατο το Phandelver, αλλά από εκεί και πέρα αισθάνομαι ότι εγώ κάποιες στιγμές, είναι αυτό που λέμε για το σινεμά, ξέρω εγώ, κάνω κοιλιά στην πλοκή. Ωραία, δεν μου έχουν δείξει κάτι τα παιδιά απέναντι, ότι δεν διασκεδάζουν κάποιες φάσεις, αλλά έχω το άγχος ότι μπορεί να συμβεί αυτό. Πώς ξεπερνάω εγώ αυτό το άγχος? Ωραία. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να βρεις μια ιστορία η οποία θα σ' αρέσει εσένα να την πεις. Ξεκινάμε από αυτό. Ωραία. Αν έχεις αυτό εδώ μέσα σου, θα είσαι πολύ ενθουσιασμένος και δεν θα πιστέψεις ότι κάνεις κοιλιά ποτέ σχεδόν. Γιατί θα λες, ωραία, γίνεται αυτό, μετά πάμε σε αυτό. Τώρα, όσον αφορά αυτό ακριβώς που με ρώτησες, γιατί αυτό εδώ που απαντάω είναι λίγο γενικότερο, πρέπει να έχεις αυτοπεποίθηση μεγάλη ότι δεν θα κάνεις κοιλιά, γιατί όπως αισθάνεσαι εσύ, περνάει πάρα πολύ στους παίχτες. Είσαι εσύ, νομίζεις ότι δεν κάνεις καλή δουλειά. Οι παίχτες θα κάνουν, χωρίς να το καταλάβουν ασυναίσθητα, θα κάνουν pick-up σε αυτό εδώ το συναίσθημα, ότι δεν κάνεις καλή δουλειά και κάτι δεν θα τους αρέσει, ακόμη και αν δεν ξέρουν τι. Αν είσαι εσύ ενθουσιασμένος και χαρούμενος με την ιστορία σου, οι παίχτες πολύ πιο εύκολα θα είναι hype. Τέλεια, άλλη μια καλή συμβουλή.
Πώς βρίσκεις ισορροπία ανάμεσα στο πόσο role-playing θα έχει το session σου και τη διάρκεια της μάχης που θα έχει το session, ώστε να ικανοποιήσεις όλο το τραπέζι σου. Γιατί γνωρίζω ότι κάποιοι προτιμούν το RP, κάποιοι προτιμούν το να ρίχνουν τα ζάρια και να κάνουν damage με τα σπαθάκια τους. Πώς εσύ σαν DM, ξέρω ότι είναι δύσκολη ερώτηση, εξαρτάται, θα μου πεις, από το τραπέζι που έχεις απέναντι, σε κάθε περίπτωση. Αλλά κάποια συμβουλή πάνω σε αυτό? Αυτό το οποίο μπορώ να σου πω, απάντησες στο βασικότερο, ότι το τραπέζι παίζει ρόλο. Αλλά σε δεύτερη φάση αυτό που μπορείς να κάνεις είναι ότι όταν έχει πολύ RP, συνήθως κάποιοι αρχίζουν και κάνουν λίγο space out. Γιατί το RP μπορεί να μην αφορά τους πάντες το ίδιο. Εκεί κάπου πρέπει λίγο να δώσεις λίγο pace, βάζοντας μία μάχη, βάζοντας κάτι το οποίο θα τους ξυπνήσει όλους και θα τους δώσει λίγο παραπάνω ενέργεια για να μπορέσουν μετά να ακολουθήσουν σε αυτό. Να σε διακόψω λίγο εδώ, συγγνώμη. Και να πω ότι όταν ξεκίνησα να διαβάζω, ρε παιδί μου, πήρα το Dungeons Master's Guide, πήρα το Player's Handbook, άρχισα να διαβάζω, άρχισα να βλέπω βίντεο άπειρα στο ίντερνετ. Είχα την εντύπωση ότι επειδή το πάρτι είχε ψιλομαζευτεί ήδη, είχα κάνει τη συζήτηση με τα παιδιά, είχα κάνει συζήτηση και με κάποιους άλλους, τέλος πάντων, οι οποίοι λόγω υποχρεώσεων δεν μπορέσανε. Είχα την εντύπωση ότι τουλάχιστον στην ηλικία που είμαστε εμείς, ο κόσμος θα είναι πιο invested στο RP side του παιχνιδιού. Αλλά τελικά δείχνουν να γουστάρουν περισσότερο τις μάχες. Το οποίο μου έκανε εντύπωση, πραγματικά. Άποψή μου, θεμιτό. Ναι, ό,τι θεωρώ ότι αρέσει στον καθένα. Εμένα, απ' την άλλη, αυτή την περίοδο είναι τελείως διαφορετική η εμπειρία μου. Γιατί πραγματικά μπορεί να περάσουμε 2 sessions συνεχόμενα που δεν θα ρίξουμε ζάρι για μάχη. Το οποίο εμένα προσωπικά κάποιες φορές με εξουθενώνει. Γιατί πρέπει να έχω στο μυαλό μου πάρα πολλά NPCs. Θα το κουβεντιάσουμε και αυτό. Ωστόσο, επειδή ακριβώς το κάθε τραπέζι είναι διαφορετικό, πρέπει λίγο να το παλανσάρεις όπως νομίζεις εσύ. Μία καλή αρχή, αν ειδικά είναι καινούργιοι παίχτες, είναι να έχεις λίγο περισσότερο μάχη από ό,τι RP. Γιατί στο RP μπορεί να μην είναι ακόμη εξοικειωμένοι με το ότι παίζουν κάποιο χαρακτήρα άλλο από τον εαυτό τους και κάπου λίγο να κολώσουν, ας πούμε, να είναι πολλές ώρες συνεχόμενες για να μιλάνε ως κάποιος άλλος. Οπότε λίγο παραπάνω μάχη το κρατάει λίγο πιο ενδιαφέρον για αυτούς, πιστεύω. Μάλιστα. Ωραία. Θα μιλήσουμε πάλι για άλλο ένα άγχος, να πω, που έχω, το οποίο είναι το γεγονός ότι καμιά φορά αγχώνομαι ότι τους οδηγώ λες και είναι πάνω σε ράγες. Δηλαδή, και το Phandelver είναι πολύ linear σαν campaign, δεν έχει πάρα πολλά παρακλάδια και κάποια side quests είναι εντελώς ασύνδετα με το main story και προσπαθώ να τα συνδέσω. Αλλά και πάλι, βάζω και σκέφτομαι το επόμενο session. Και λέω ότι στο επόμενο session, σαν επιλογές, έχουμε αυτά και αυτά. Πώς μπορώ να μην τους οδηγήσω εγώ σε αυτά και αυτά, αλλά να τους αφήσω από μόνος τους να διαλέξουν που θα πάνε και μετά νομίζω ότι τους οδηγώ γιατί έχω το άγχος το δεξιστή. Μην με πιάσουν να προετοίμαστο κάπου, μην πάνε σε μια περιοχή και εγώ δεν έχω τον κατάλληλο χάρτη στημένο για random encounter. Καταλαβαίνεις τι λέω τώρα, ή μην με πάνε σε ένα NPC το οποίο δεν έχω προετοιμάσει τίποτα για το συγκεκριμένο. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Αυτό εδώ είναι... θα πάμε στα quantum physics τώρα για απάντηση. Η απάντηση είναι ότι το σημείο Α και το σημείο Β που θα έχεις θα είναι πάντα το σημείο Α και το σημείο Β. Δηλαδή οι παίκτες σου θα ξεκινήσουν από την πόλη και θα πάνε στο ρηχείο. Αυτό εδώ είναι το Α και το Β. Παραδείγματος χάρη, παιδί μου. Θα πάνε από καταλαβαίνω. Το τι θα κάνουν στην πορεία, ας το πάνω τους ποια πορεία θα ακολουθούν κτλ. Δώσ' τους επιλογές, δηλαδή πες τους, μπορείτε να πάτε από τον δρόμο, μπορείτε να πάτε από τα βουνά, μπορείτε να πάτε πετώντας, δεν μπορούν να πάνε, αλλά τέλος πάντων... Ακόμα τουλάχιστον όχι.
Και από εκεί και μετά δεν χρειάζεται να έχεις ετοιμάσει πάρα πολλά encounters για κάθε πράγμα. Μπορεί να έχεις ετοιμάσει τα ίδια ακριβώς encounters, να αλλάζει το terrain μόνο, και στην ουσία δηλαδή οι παίχτες να έχουν την επιλογή για το πώς θα πάνε στο σημείο Β, αλλά η επιλογή αυτή εδώ να περνάει από reused assets. Δηλαδή, να έχεις έτοιμο τον χάρτη σου, να αλλάζεις λίγο το τι τέρατα θα εμφανιστούν ανάλογα με το terrain κλπ. Αλλά στην πραγματικότητα οι παίχτες σου να έχουν την ελευθερία να ακολουθήσουν αυτό το οποίο θέλουν, το οποίο συνήθως οδηγεί σε interactions μεταξύ τους. Δηλαδή, μια συζήτηση να πάμε από εκεί γιατί έτσι, όχι να πάμε από εκεί γιατί έτσι, και λίγο RP τέλος πάνω σε αυτό. Και για σένα δεν χρειάζεται πολύ παραπάνω προετοιμασία, απλά να έχεις ένα εναλλακτικό set από τέρατα, το οποίο είναι αρκετά εύκολο γενικά να έχεις, γιατί βλέπεις έτσι ποια τέρατα είναι στο ίδιο challenge rating, αυτά εδώ, ποιο θα έβγαζε νόημα να είναι σε βουνό αντί να είναι σε πεδιάδα, ένα Goliath ας πούμε. Αντί τέλος να έχω ένα Orc, έχω ένα Goliath και πηγαίνω από εκεί. Δεν είναι δηλαδή τέτοιο. Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό, μη φοβάσαι να ξαναχρησιμοποιήσεις χάρτες. Αν έχεις ετοιμάσει τη σπηλιά των Orc και οι παίκτες αποφασίσουν να μην πάνε ποτέ στη σπηλιά των Orc, αυτή η σπηλιά των Orc μπορεί μετά από 5 sessions να γίνει η σπηλιά των Ogre. Προφανώς. Ναι. Το χρησιμοποιώ αυτό κάποια στιγμή, θα το δεις και παρακάτω, ότι μια σπηλιά την οποία την έχουμε ήδη παίξει, την ξαναεπισκέφτονται για άλλο λόγο πλέον και ξαναγίνεται ο ίδιος χαβαλές. Ωραία. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις που είχα προετοιμάσει για σήμερα. Έχεις κάτι να προσθέσεις εσύ πάνω στην κουβέντα μας? Ναι. Βλέπω και με βάση τις ερωτήσεις σου ότι υπάρχει γενικότερα, έχεις ένα καλό άγχος, καλό δηλαδή που οδηγεί σε δημιουργικότητα. Άγχος. Δεν είναι ότι με κρατάει ξύπνιο τα βράδια. Okay. Ναι. Απλά είναι λίγο το OCD μου. Είναι λίγο το γεγονός ότι, όπως λέει η γυναίκα μου, είμαι τελειομανής σε κάποια θέματα. Και προσπαθώ να το κάνω όσο το πιο διασκεδαστικό γίνεται για όλους μας. Γιατί το μόνο άγχος που έχω αυτή τη στιγμή είναι να μην μου πούνε ότι ξέρεις τι, δεν θα προχωρήσουμε σε δεύτερο campaign. Να σου πω την αλήθεια. Και θα πρέπει να ξαναψάξω να ξαναβρω τόσο καλό πάρτι από την αρχή. Δεν νομίζω ότι κάτι τέτοιο θα γίνει. Γιατί τους βλέπω. Και εγώ δεν το πιστεύω. Έχουν διάθεση. Σκέψου 9 συνεχόμενα sessions τα οποία δεν έχει χαθεί κανένα. Δηλαδή, από το πρώτο Σαββατοκύριακο που κάναμε τη συμφωνία, 10 αν βάλεις και το session 0, δεν έχουμε χάσει κανένα. Βρίσκουμε το χρόνο 2-3 ώρες και παίζουμε πάντα. Και αυτό, τι να πω, είναι τρομερό. Είναι, πραγματικά είναι. Και το έλεγα στην Ειρήνη τις προάλλες, ότι όσο περισσότερο έτσι βλέπω πώς παίζεται και βλέπω το perspective νέων παιχτών κτλ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πραγματικά πάρα πολύ. Υπάρχει αυτό εδώ το οποίο όσο περισσότερο παίζεις και αποκτάς εμπειρία, κάποια πράγματα τα περνάς σαν δεδομένα. Αλλά όταν το βλέπω μέσα από τα μάτια των παιδιών, λέω πόσο τυχεροί είμαστε που μπορούμε και παίζουμε κάποιο τέτοιο παιχνίδι με τους φίλους μας, την παρέα μας και αυτό. Αυτό ακριβώς. Ωραία, λοιπόν. Τσακ. Σου έχω ετοιμάσει κάποιες ερωτησούλες. Λίγο περίεργες, λίγο αστείες, λίγο από εδώ και από εκεί τέλος πάντων, τις οποίες θέλω να απαντήσεις ή δυνατόν ακόμη και μονολεκτικά. Ωραία, θα το κάνουμε σαν παιχνίδι. Θέλω να σε πιάσω on the spotlight, απροετοίμαστο εντελώς, και να απαντήσεις όσο το δυνατόν πιο γρήγορα γίνεται, να δούμε που θα μας οδηγήσει. Δεν είναι του στυλ μου, αλλά πάμε. Ωραία. Καφές, τσάι ή αλκοόλ κατά τη διάρκεια του session? Καφές. Καφές, μάλιστα. Πρωινό ή βραδινό session? Βραδινό. Βραδινό, ωραία, γιατί εμείς αύριο έχουμε το πρωί. Τα snacks, γλυκά ή αλμυρά? Εγώ πάντα γλυκά τρώω, αλλά τρώω και αλμυρά, δεν έχω πρόβλημα. Okay. Μουσική στο background όταν παίζουμε ή απόλυτη ησυχία? Ησυχία. Έχω δοκιμάσει με μουσική. Συγγνώμη, αλλά αυτό δεν αισθάνομαι ότι πρέπει να κάνω. Παρακαλώ. Και πολλές φορές η μουσική, το χαλί δηλαδή της μουσικής,
αποσπάτε την προσοχή. Ειδικά αν είναι ωραίο κομμάτι. Μάλιστα. Ξέρω ότι τώρα το campaign σου είναι online, αλλά γενικά θα προτιμάς online ή διαζώσεις sessions? Διαζώσεις. Διαζώσεις, όπως όλοι μας. Έχεις πετάξει ποτέ στα σκουπίδια κάποιο ζάρι το οποίο σου φέρνε μονίμως κακές ζαριές? Όχι. Του θύμωσες δηλαδή τόσο πολύ που να πεις ας το διάλογο πια? Όχι. Τα βάζω τιμωρία καμιά φορά. Με κοιτάνε τα άλλα ζάρια που ρολάρουν και αυτά να κάθονται ακίνητα, αλλά όχι. Dice Jail λοιπόν, πολύ ωραία. Αυτό μου το απάντησες πριν, αν ρίχνεις τα ζάρια φανερά ή κρυφά και ήσουν και αδιαπραγμάτευτος, οπότε το προσπερνάω. Λοιπόν, roleplay φωνές, τις γουστάρεις ή τις αποφεύγεις? Μ' αρέσουν, αλλά δεν μπορώ να κάνω πολλές. Δεν έχουμε μεγάλο ρεπερτόριο και εγώ και εσύ. Με αυτή τη γαϊδροφωνάρα πόσες φωνές να κάνω? Σοβαρό campaign ή chaotic comedy? Why not both? Both. Δεκτό κι αυτό. Αν όμως είχες να διαλέξεις ένα από τα δύο, κάπου πρέπει να κλείνει η ζυγαριά. Κομμωδία. Συμφωνούμε και πάλι. Οργανωμένες σημειώσεις στο preparation ή πάμε και ό,τι γίνει? Σημειώσεις. Συμφωνούμε και εδώ. Χάρτης ή theater of the mind? Χάρτης. Για online campaign χάρτης. Χάρτης. Δεν μιλάω για online campaign, μιλάω γενικά. Σε ένα διαζώσεις παιχνίδι, πάλι προτιμάς το χάρτη στημένο κάτω στο τραπέζι. Αλλά εξαρτάται από το σύστημα. Το D&D είναι φτιαγμένο για χάρτη. Είναι για χάρτη, τέλεια. NPC με αστεία φωνή και χαβαλετζίδικο roleplay ή NPCs με βαθύ lore? Βαθύ lore. Βαθύ lore. Slow burn ή γρήγορο pacing? Slow burn. Slow burn. Συμφωνούμε σε όλα μέχρι στιγμής. Με εντυπωσιάζει. Πάρτι που συνεργάζεται ή πάρτι που μαλώνει? Αν και νομίζω ότι την ξέρω την απάντηση, αλλά... Συνεργάζεται, Δεν με κατάλαβες, δεν μιλάω για τους παίχτες στο τραπέζι, μιλάω για τους χαρακτήρες μέσα στο παιχνίδι. Γιατί μπορούμε να το ζήσουμε και αυτό, έτσι δεν είναι? Πάλι προτιμάς τη συνεργασία. Συνεργάζεται, θα πω. Τέλεια. Θα rules, χαλαρά ή rules as written? As written. As written. Με όλη την αυστηρότητα δηλαδή μπορείς να εξαντλήσεις πάνω στο κομμάτι. Κοίταξε. Υπάρχει, όπως είπα, το gamist κομμάτι και το RP κομμάτι. Στο gamist κομμάτι, as written. Τέλεια. Εδώ ίσως είναι η πρώτη ερώτηση που μάλλον διαφωνούμε λίγο. Πίτσα ή σουβλάκι, πιτόγυρο στο session? Σουβλάκι, Ελλαδάρα. Ελλάδα, έτσι. Μπύρα ή αναψυκτικό μετά? Μπύρα. Μου είπες όμως καφέ στο session, έτσι. Μετά, με ρώτησες. Μετά, πολύ ωραία. Αν το επόμενο campaign σε έβαζε από τη μεριά των PCs, των player characters, τι θα επέλεγες για χαρακτήρα? Paladin. Paladin, μάλιστα. Κατοικίδια έχεις, δεν σε έχω ρωτήσει ποτέ, είναι η αλήθεια. Είχα, τη χάσαμε και έκτοτε δεν πήραμε... Σκύλος ή γάτα? Γάτα. Αν ξανά παίρνες, σκύλο ή γάτα? Εγώ θέλω σκύλο, αλλά είναι δύσκολα τα ταξίδια για μένα. Μάλιστα, δεν βάζω στο κάργο, δεν μπορώ να βάλω στο κάργο σκυλί με καθαρή τέτοια συνείδηση. Συμφωνώ απόλυτα. Fantasy ή science fiction? Fantasy. Fantasy. Και μια ερώτηση έτσι λίγο φιλοσοφική. Αν το D&D ήταν συναίσθημα, ποιο συναίσθημα θα ήταν? Δεν ξέρω αν έχει λέξει αυτό το συναίσθημα. Είναι το συναίσθημα που νιώθεις όταν βλέπεις πρώτη φορά κάτι σαν παιδί. Mm-hmm. Θα υπάρχει κάποια λέξη για να το περιγράφει αυτό, φαντάζομαι. Είμαι σίγουρος, αλλά και εμένα δεν μου έρχεται κάτι τώρα. Στα αγγλικά θα ήταν enchantment αυτή εδώ η λέξη. Enchantment, τέλεια. Περιγραφικότητα.
Λοιπόν, Τσακ, η κουβέντα ήταν εξαιρετική. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα σου. Ευχαριστώ πάρα Εγώ πολύ ευχαριστώ. για τις συμβουλές. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το δωρεάν μάθημα. Βέβαια, δωρεάν δεν είναι τίποτα σε αυτή τη ζωή, όπως ξέρουμε. Οπότε σε περιμένω το καλοκαίρι Ελλάδα να βρεθούμε από κοντά και να κεράσω έτσι ένα τραπέζι. Τώρα που το είπες, άρεσε. Λοιπόν, Φυσικά και θα είναι. να σου πω κάτι. Έτσι, οι ερωτήσεις που τις έκανες εσύ, επειδή δεν είχα την ευκαιρία να συζητήσω με τόσο ευθύς ερωτήσεις ποτέ πάνω σε κάτι το οποίο κάνω εδώ και πολλά χρόνια και με την γυναίκα μου, με τους κολλητούς μου, τους φίλους μου, όλα αυτά εδώ, με έβαλε λίγο, πώς το λένε, να δω τα πράγματα σε perspective, ας πούμε, λίγο διαφορετικά, από μια διαφορετική γωνία, και διαπιστώνω πόσο πολύ ανυπομονώ κάθε φορά που να κάνουμε session. Δηλαδή το ήξερα και πριν. Αυτό ακριβώς. Αλλά τώρα που το βλέπω απ' έξω, διαπιστώνω πόσο πολύ ανυπομονώ κάθε φορά. Δηλαδή και καταλαβαίνω καλύτερα τους λόγους για τους οποίους ανυπομονώ. Εμείς είμαστε σε μια ομαδική στο Viber και τα μηνύματα μέσα στη βδομάδα είναι άντε πότε θα έρθει το Σάββατο, άντε να δούμε τι θα γίνει το Σάββατο, άντε το ένα, άντε το άλλο. Όντως υπάρχει αυτή η ανυπομονησία, η παιδική, η αθώα ανυπομονησία για ένα πράγμα. Okay, όπως θυμάμαι, περίμενα κάθε Παρασκευή μικρός, αστεία ιστορία, να έρθει ο παππούς μου, ας πούμε, στο σπίτι και να μου φέρει, ρε παιδιά, μια καριόκα. Όχι τίποτα τρομερό. Καριόκα γλυκά, τέλος πάντων, για όσους δεν γνωρίζουν τι είναι, το οποίο στα Φάρσαλ ήταν σε τέτοιο μέγεθος. Ήταν μεγάλο μέγεθος. Ήταν χορταστικότατο γλυκό και τώρα πόσο μάλλον για ένα παιδί 8, 9, 10 χρονών. Ωραία. Και περίμενα την Παρασκευή για να έρθει ο παππούς το βράδυ μετά που έβγαινε τη βόλτα του στο καφενείο, να έρθει 8.30-9 η ώρα, να μου φέρει την καριόκα για να τη φάω. Κάπως έτσι αισθάνομαι και τώρα. Δηλαδή, οι αναμνήσεις, ας πούμε, από εκείνη την ηλικία να σου βγαίνουν με ένα παιχνίδι τώρα, είναι τρομερό και φοβερό. Και σου λέω, θα το επαναλάβω ότι στεναχωριέμαι που δεν. Το ήξερα το Dungeons & Dragons πάντα. Τα ήξερα τα tabletop RPG games. Πάντα γιατί έχω παίξει αρκετό Magic the Gathering στα χρόνια του πανεπιστημίου. Μέχρι που έγινε υπερβολικά ακριβό σαν χόμπι και λέω, όχι, καλύτερα να τα φάω σε μπύρες. Και το παράτησα. Ποτέ δεν έκατσα όμως να παίξω Dungeons & Dragons ή Pathfinder ή οτιδήποτε. Και μετανιώνω πραγματικά που δεν ασχολήθηκα λίγο νωρίτερα. Να έχω τώρα μια δεκαετία κι εγώ στην πλάτη μου, ας πούμε, και να έχω περάσει καλά και αυτά τα 10 χρόνια. Ναι, είναι. Ξέρεις τι γίνεται, Φουφ. Είναι τόσο πολλά τα χόμπις όταν είσαι μικρός που το να κάτσεις γύρω από ένα τραπέζι για ώρες, να το δεις από έξω, λες, καλά, με αυτό θα ασχοληθώ τώρα. Έτσι. Δηλαδή, μπορώ να πάω να παίξω παλίτσα με τους φίλους μου, να πάω να πιω καμιά μπύρα, να πάω να γνωρίσω κανένα κοριτσάκι. Όλα αυτά εδώ. Της ηλικίας, ναι. Ναι, είναι ακριβώς. Αλλά υπάρχει χρόνος για όλα. Ο γιος μου, ο Νικόλας, τέλος πάντων, τώρα που ξεκινήσαμε με τη μητέρα του να ασχολούμαστε με αυτό το πράγμα, έδειξε, όπως είναι φυσιολογικό, ένα ενδιαφέρον. Okay. Γιατί καταρχάς τον ξεσπιτώνουμε. Η Κατερίνα παίζει από το δωμάτιό της, από το δωμάτιό του, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε στον ίδιο χώρο. Ναι. Λοιπόν, ενδιαφέρθηκε λίγο, το κουβέντιασε με τους φίλους του. Ξεκινήσαν έτσι να μπουν και αυτοί στο τρυπάκι, γιατί είδε τέλος πάντων. Και δυστυχώς τελευταία στιγμή λέει, ρε πατέρα, είμαι Δευτέρα Λυκείου. Οι ώρες μου με τα φροντιστήρια, με το διάβασμα και πραγματικά το παιδί το λυπάμαι. Ναι. Και το λέω γιατί ξέρω ότι δεν θα δει αυτό το βίντεο. Δεν το λέω μπροστά του προφανώς. Αλλά δεν μπορώ, λέει, ένα Σάββατο που έχω και θέλω να πάω και το γυμναστήριό μου, να κάτσω μετά και 3-4 ώρες. Ναι, ξέρω ότι θα περάσουμε καλά. Αλλά για τέτοια δέσμευση στην παρούσα φάση δεν είμαι. Και είναι κρίμα τώρα να στο λέει αυτό ένα παιδάκι 16-17 χρονών. Έτσι. Ναι, και εμείς τα καλοκαίρια. Πραγματικά κρίμα. Ναι, προφανώς. Αλλά το καλοκαίρι του. Πέρυσι το καλοκαίρι επέλεξε από μόνος του να δουλέψει. Πήγε σε ένα καφέ, ζήτησε δουλειά μόνος του με την παρέα του. Πέρασε καλά. Μου ερχόταν 6 ώρα τα ξημερώματα, ας πούμε. Πτώμα μεν, πολύ χαρούμενος δε. Γιατί ζούσε πράγματα της ηλικίας. Ναι, δικό μου, προφανώς. Και εγώ τα ίδια έκανα στα νιάτα. Ναι. Λοιπόν, Τσάκ μου, να σε αποδεσμεύσω. Να χαιρετήσουμε και λίγο αυτούς που μας βλέπουν από το σπίτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε μέχρι τώρα. Ελπίζω να περάσετε κι εσείς εξίσου καλά. Πατήστε ένα like. Το σημαντικότερο είναι ένα comment, παιδιά. Τα comments είναι αυτά που μετράνε αυτή τη στιγμή στο YouTube. Βαράτε comments από κάτω. Γράψτε ό,τι θέλετε. Την ιστορία της ζωής σας. Δεν με ενδιαφέρει. Λοιπόν,
Και θα τα πούμε στο τραπέζι για να ρίξουμε τα ζάρια με τους υπόλοιπους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.